Τι είναι αυτό? Να μην σε νοιάζει. Τι έφερες πάλι? Να μην σε νοιάζει, είπα. Τι είναι αυτό? Θα δεις σε λίγο! Συνεπλεξάκηδες, συνεπλεξούδες και συνεπλεξουδάκια. Όχι. Πρέπει να είναι στην κάμερα κάποιος. Μην κρύβεις το πλάνο. Φύσε με ακριβώς από πάνω. Φαίνεται εκεί. Μη φαίνεσαι εσύ. Φαίνεται. Πάμε να δούμε τι θα δούμε και αυτή την εβδομάδα στο Cineplex. Πρώτη Να φύγω. νέα ταινία για αυτήν την εβδομάδα. Gladiator 2. Άντε, φύγει. Φέρ' το εδώ όμως. Τι κάνω? Φύγε. Όχι, εντάξει, δεν θα το κρατήσω εδώ, αλλά να μην το δει ο κόσμος λίγο ακόμα. Το είδε, Μαρία. Το δείξαμε. Το δείξαμε. Έχει λίγη σκόνη στα μάτια. Μαρία, το δείξαμε. Gladiator 2, λοιπόν. Και ίσως υποψιάζεστε ποιος συμπρωταγωνιστεί. Δεν πάνε τα ρούχα με το σκουλαρίκια. Τι λες, ρε. Δες. Είναι ο Πέντρο και ο Πέντρο. Είναι πράσινο και ροζ. Εγώ συνδυάζω το κοκαλάκι με τη φούστα. Πέντρο. Πάμε. Τα βγάλα μέσα μου. Ωραία. Θέλω τώρα όντως να σας μιλήσω για την ταινία. Είναι το Gladiator το 2, Ridley Scott. Στην πρώτη ταινία είχατε πάθει πανικό, δεν ξέρατε από πού σας ήρθε. Στη δεύτερη θα είναι ακόμα καλύτερα. Γιατί? Γιατί παίζει ο Πέντρο, ναι, πάμε. Γιατί έχει πολύ καλό cast, θα έλεγα εγώ. Γιατί εκτός του Πέντρο, που συμπρωταγωνιστεί, και σε αυτό θέλω να κάνω ένα σχόλιο, το οποίο ο Φίβος δεν είχε βάλει σε ένα προηγούμενο. Οπότε παίζει και ο Πολ Μεσκάλ, που είναι ο Λεύκιος. Τον Πέντρο πώς τον λένε? Είναι ο μόνος άνθρωπος στον κόσμο που θα μπορούσε να υποστηρίξει ένα τέτοιο όνομα και να παραμείνει σεξι. Πώς τον λένε? Ακάκιο. Πολ Μεσκάλ, Τζόσεφ Κουίν και ο Ουάσιγκτον, όχι η πόλη. Βάλτε τον ηθοποιό να καταλάβει ο κόσμος, γιατί δεν θυμάμαι το μικρό του. Ντένζελ. Εξουσία, μάχες, ίντριγκα, προδοσία. Έχω γράψει απλά λέξεις εδώ. Εκδίκηση και Ρώμη. Εδώ θέλω να παίξεις κάτι. Κατάλαβες. Θέλω να ευχαριστήσω την φίλη, καλλιτέχνηδα και συνάδελφο, τη Χριστίνα τη Βούλγαρη, η οποία μου έκανε ένα μικρό προσωπικό Πέντρο. Γιατί τον μεγάλο τον Πέντρο τον έχω πάνω στον τοίχο. Αυτόν τον έχω δίπλα μου συνέχεια. Το ξέρετε όλοι ότι ο Πέντρο μου έχει μία αγάπη. Έχει ένα κόλλημα μαζί μου. Οπότε ζήτησε να μας στείλουν κάποια δώρα να σας δώσουμε σε κλήρωση επειδή συμπρωταγωνιστεί στην ταινία. Κάποιοι θα λέγανε ότι τα έστειλε η Feel Good που είναι ο διανομέας της ταινίας και έγραφε έξω από το κουτί Feel Good. Αλλά κάποια συνεννόηση έχει συμβεί, αποκλείεται ο Πέντρο να μην μου είχε στείλει δώρα. Οπότε τι έχουμε? Unboxing! Καπελάκι πένα. Φόρα το λίγο να σε δω. Για τις καθημερινές σας βιοπάλες. Τσαψάρα στη λίμνη του Περδίκα είσαι. Έχουμε ωραιότατο, στο μεταξύ έχει και τέχνη πάνω, έτσι. Τέχνη. Ωρε μάγκα. Φίλε, αυτό είναι ακραίο. Το είδα. Σας είπα ότι μου είχε αδυναμία. Συγγνώμη τώρα, δες. Έχει και αυτή την περικοκλάδα εδώ πέρα. Πάσα απειθήτα φοιτητικό κάμπινγκ και είσαι ο καλύτερος, είσαι έτσι. Και βάζει την βότκα σου εδώ μέσα, το νερό σου. Επίσης, αν είσαι σε γαλατικό χωριό. Ναι! Μαγικό ζωμό. Ναι! Εκτός κι αν είσαι ο Βελίξ, σαν εσένα. Υπάρχει περίπτωση να έχουμε και τίποτα άλλο? Είναι για τους γυμναστηριακούς μας φίλους. Strength and honor και φίλες. Πολύ ωραία ποιότητα. Θα κάνω τώρα την μοιραράκι. Strength and honor. Για σας μόνο. Εντάξει, τέλος πάντων, θα πω και τις υπόλοιπες ταινίες. Δεύτερη νέα ταινία για αυτήν την εβδομάδα. Τώρα εδώ πέρα έχω μπερδευτεί λίγο. Γιατί η ονομασία είναι το άλλο με το δωτό, το ξέρεις. Έτσι είναι η ονομασία, η Όχι, αλλά είναι το 2. Σχολική εκδρομή, οπότε είναι αυτό με το δωτό το ξέρεις, ήταν το ένα. Το άλλο με το δωτό το ξέρεις. Είναι sequel, είναι franchise, οπότε έχετε δει και την πρώτη ταινία. Είναι ο Τωτός, ο πρωτότυπος τίτλος. Δεν έχω φτάσει σε αυτό. Είμαστε τώρα στα επαγγέλματα. Le blog de Toto 2. Ο σκανταλιάρης λοιπόν αυτός που έχουν βγει και τα πολλά ανέκδοτα, πάει εκδρομή σχολική.
Πιστεύω ότι είναι κωμωδία, φαντάζεσαι, ένα δράμα. Και είναι και παιδικό. Δεν είναι Mickey Mouse. Τώρα σκηνοθέτης, fun fact. Όχι με τη Ράντα, αλλά είναι fun fact. Μαζί θα το πούμε. Να σε πω λίγο κάτι. Δεν είναι πολύ fun fact, είναι fun fact σκέτο. Και άντε και με τη Ράντα, γιατί είμαι εγώ εδώ. Είναι τώρα τυχαίο που ο σκηνοθέτης είναι ο Πασκάλ Μπορντιέ. Απλά τον λένε Πασχάλη τον άνθρωπο. Τρίτη ταινία για αυτή την εβδομάδα. Βραδύποδα στην κουζίνα. Ο αγαπημένος μου βραδύποδας προφανώς ξέρετε ποιος είναι. Από τη Ζωούπολη. Είστε. Βραδύποδα στην κουζίνα, πρωτότυπος τίτλος The Sloth Lane. Είναι μια οικογένεια βραδιπόδων, κατεβαίνει ο τόνος, στην παραλίγουσα, οι οποίοι... Σε παρακαλώ που θα μας κάνεις μαθήματα ορθογραφίας και γραμματικής. Καλά να δεις, θα ξεκινήσω το επόμενο βίντεο. Είναι μια οικογένεια βραδιπόδων, οι οποίοι είναι μάγειρες. Αλλά τι κάνουνε. Εντάξει, αρχικά είναι οι πιο γρήγοροι στην πιάτσα. Τα κάνουν όλα στο φούρνο slow cooked. Ψάχνουν για συνταγές σε ολόκληρο τον κόσμο. Πού είσαι, πού είσαι. Εγώ γενικά λατρεύω τους βραδύποδες. Πιστεύω ότι σε μια άλλη μου ζωή, αν δεν θα μπορούσα να είμαι. Τι, να κρέομαι έτσι με τα νύχια μου. Να σου πω τώρα ένα fun fact και να καταλάβεις τι είναι όντως το fun fact. Ξέρεις ποιος είναι ένας λόγος θνησιμότητας για τα sloths. Πολλές φορές κρατάνε με το ένα χέρι το κλαδί. Ναι. Κρατάνε με το άλλο χέρι το χέρι τους. Νομίζουν ότι είναι κλαδί και αφήνουν το άλλο χέρι. Και πέφτουν και πεθαίνουν. Εσύ θα ήσουν λοιπόν βραδύποδας. Αυτό είναι fun fact. Αυτές ήταν λοιπόν οι νέες ταινίες για αυτή την κινηματογραφική εβδομάδα. Στο μεταξύ είχα κάνει ένα αίτημα στο Instagram, όσοι με ακολουθείτε εκεί πέρα, στο οποίο είχα πει ότι αν μ' αγαπάτε, θα είχατε φροντίσει να έχει έρθει ο Πέντρο να μου κάνει έκπληξη στο γύρισμα. Και αν με αγαπούσατε πραγματικά, τώρα θα ήταν η στιγμή που θα μπαίνε μέσα. Ήταν ο Φίβος. Μπορείτε να δείτε αναλυτικά το πρόγραμμά μας σε site app, ακολουθήστε μας και στα social media γιατί θα ανέβει ο διαγωνισμός μας εντός της εβδομάδας για να κερδίσετε παγούρια, καπέλα, πετσέτες. Και εμείς θα τα πούμε την επόμενη Τρίτη. Φτάνει, τον είδαμε. Φτάνει, τον είδαμε. Θα τον κατσιάσεις. Φτάνει. Κάτω.